Καλημέρα σας, κύριε Παναγή. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Θέλουμε να σας ρωτήσουμε κάτι. Το πρόβλημα της διαιτησίας είναι εκτενές και το σύστημα είναι σαπημένο? Βεβαίως. Και εμπλέκει μέσα, πέραν από παράγοντες του ποδοσφαίρου και πολιτικούς. Να είστε σίγουροι. Είστε κατηγορηματικός. Θα πάτε σε λίγο στην αστυνομία να δώσετε στοιχεία, όχι στη Γενική Εισαγγελία, σωστά? Είναι στο ΤΑΕΛ Ευκοσία στο αρχείο. Μάλιστα. Έχετε στοιχεία που να αποδεικνύουν αυτά που λέτε? Είναι πολύ σοβαρά αυτά που λέτε. Θα τα δώσω στην ανακριτή. Είναι στο χέρι τους, αν θέλουν να τα ξεκλειδώσουν. Έχετε στοιχεία όμως, αυτό είναι που λέτε. Βεβαίως, ημερομηνίες, ώρες, γεγονότα, τι είχε συμβεί, που είχαν πάει, τα πάντα. Μάλιστα. Δηλαδή, εσείς μιλάτε ότι εσείς είστε διαιτητής, ήσασταν διεθνείς μάλιστα, ερχόταν κάποιος και σας σύστηνε στο συγκεκριμένο αγώνα, δες τι θα κάνεις, να κερδίσει ο τάδε, ας πούμε. Να μου επιτρέψετε να απαντήσω αυτές τις ερωτήσεις, είναι θέματα ανακριτών. Απλά για να καταλάβουμε περίπου γινόντουσαν τέτοια πράγματα. Το σύστημα πώς δούλευε έτσι, για να καταλάβουμε σε γενικές γραμμές? Κάποια συμφέροντα. Είναι όλα θέματα ανακριτών. Είναι δύσκολο να τα πείτε δημοσίως, αντιλαμβάνομαι. Βεβαίως. Θα σας κατηγορήσει κάποιος ότι αποφασίσατε να πείτε όλα αυτά, να βγείτε με καταγγελίες τέτοιες, γιατί δεν είχατε καλή βαθμολογία, γιατί σας έστειλα στη δεύτερη κατηγορία, γιατί κάνατε λάθη. Και γιατί το και εσείς για τα δικά σας συμφέροντα. Τι θα τους απαντήσετε? Έχω ακόμα 11 χρόνια καριέρας. Ναι. Η απάντηση. Και δεν έχω υποβάλει καμία παρέτηση, εντάξει, ξεκάθαρα. Παραμένετε διαιτητής. Αντιθέτως, να σας αναφέρω ότι σήμερα υπάρχει το τεστ φυσικής κατάστασης διαιτητών. Ναι. Με επιστολή μου έχω ζητήσει όπως εξαιρεθώ, για τον λόγο ότι θα μεταβώ και για κατάσταση. Είναι η πίεση των ημερών, δεν θα μπορέσω να το παραδείσω και τους ζήτησα όπως παρακαλήσω αυτό το τεστ σε παρακείμενη ημερομηνία. Συγγνώμη, να ρωτήσω κάτι, Μαρία Παναγή. Αποφάσισες να μιλήσεις και μίλησες με έντονο τρόπο. Μίλησες και για συγκεκριμένα πρόσωπα στην ιεραρχία της ΚΟΠ, έτσι? Μάλιστα. Θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Απλώς να σας αναφέρω, γιατί έχω διαβάσει και τις δηλώσεις του κ. Κουτσουκούμνη, ότι απλά τις χαρακτηρίζω γελίες. Ναι. Γιατί κινείστε στις γενικότητες και δεν ξέρω, θέλει ο κόσμος πιο σημαντικά πιστήρια και έχω ένα ερώτημα. Κοιτάξτε, έχετε πολιτικούς συντάκτες, νομίζω αν μπορούν να κάνουν διερευνητική δημοσιογραφία, μετά στις 12 όταν θα έχω ξεκινήσει την κατάθεση μου, αν θέλουν να βγάλουν κάποια πράγματα και μπορέσετε να τα ξετριβώσετε κι εσείς, ξετριβώστε τα. Μαρία, μην μας πάρεις ανάποδα. Εμείς θα σε πάρουμε ευθέως. Εγώ θα είπα ότι δεν θα σας δώσω περισσότερες πληροφορίες, οι οποίες είναι για την αστυνομία και για το ανακριτικό έργο. Άλλο είναι το ερώτημα. Να το σεβαστείτε. Άλλο είναι το ερώτημα μου, Μαρία. Το ερώτημα μου είναι το εξής. Έως τώρα οτιδήποτε αφορούσε διαιτησίες και και παιχνίδια το μαθαίναμε μόνο εάν ερχόταν καταγγελία από το εξωτερικό. Στην Κύπρο τι υπάρχει, νόμος της σιωπής? Στην Κύπρο δεν ξέρω γιατί μπαίνουν κάτω από τα σιρτάρια. Κανένας δεν θέλει να πει κάτι. Σας λέω, υπάρχει άκρη του νήματος, ας τη ξεκλειδώσω. Σας λέω, υπάρχει η άκρη του νήματος. Τι άλλο θέλετε να σας πω? Παίζονται πολλά χρήματα στο ποδόσφαιρο πέραν από τις μεταγραφές κτλ. Θα ήθελα να σας παραπέμψω στον κύριο Σταύρο Σταύρου, ο οποίος είναι πρώην διαιτητής, έχει και αυτός πολλή γνώση, είναι πρώην αστυνομικός, είχε υψηλή θέση στην αστυνομία. Τώρα τον προσέλαβε η Κυπριακή Ομοσπονδία Ποδοσφαίρου τα τελευταία χρόνια. Βρίσκεται σε πολλά σεμινάρια της UEFA, όπως βρίσκομαι και εγώ. Υπάρχουν σχετικές οδηγίες από την UEFA για στημένους αγώνες, για σικαίοι αγώνες. Υπάρχει ολόκληρο σύστημα παρακολούθησης των στημένων αγώνων. Δεν γίνεται απαραίτητα. Η Κύπρος, ξέρετε, είναι μικρή χώρα. Είναι ανάλογα με διάφορα στοιχεία που συγκεντρώνουν, ανάλογα με διάφορα λεφτά που παίζονται στο στοίχημα. Αυτά θα τα διευκρινίσει ο κύριος Σταύρος Σταύρου. Φαντάζομαι ότι γύρω στις 8:30 το αργότερο πηγαίνει στην Ομοσπονδία. Είναι υπάλληλος της Ομοσπονδίας, είναι πρώην διαιτητής.
Αυτά με τους αγώνες νομίζω μπορείτε να αποταθείτε σε αυτή και να σας δώσει και περισσότερες πληροφορίες. Αν μπορώ και εγώ, αλλά λόγω περιορισμένου χρόνου να μου επιτρέψετε... Εσείς πού διατητεύετε τώρα, πρώτη κατηγορία, δεύτερη κατηγορία, γιατί έχω συγχυστεί. Εγώ μετά από τον Σεπτέμβριο έθεσα αυτόν εκτός ορισμών. Από τον Μάριο Παναγή. Έθεσα τον εαυτό μου εκτός. Λοιπόν... Γιατί αποφασίσατε να μιλήσετε τώρα? Κάποιοι λένε ότι αργήσατε να μιλήσετε. Όχι, ίσως και να άργησα. Τον τότε καιρό δεν ήμουν τόσο ενεργός στα διοικητικά του Συνδέσμου Διαιτητών Κύπρου. Μετά το 2010, όταν και εκλέγηκε ο νέος πρόεδρος ο Λεόντιος Στράτος, ήμουν πολύ δίπλα του, ήμουν το δεξί του χέρι. Ένιωθα πολύ πιο δυνατός. Άρχισα να γνωρίζω περισσότερα πράγματα, ερχόντουσαν περισσότερα πράγματα στα αυτιά μου. Καταλαβαίνεις, όταν αναλάβεις περισσότερα καθήκοντα, ίσως και τα περισσότερα πράγματα που έρχονταν στα αυτιά μου να ήταν αυτά τα οποία με προβλημάτιζαν και να μην είχα και την καλύτερη απόδοση αρκετές φορές στο γήπεδο. Δέχονται απειλές οι διαιτητές αν δεν κάνουν αυτά που τους λένε? Σκεφτείτε ότι η διαιτητής άκουσε την κουβέντα και να είστε σίγουροι ότι δεν θα την μακρύσει. Απλώς σας τη λέω. Ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εγώ σε χτίσα φούρνε μου, εγώ να σε χαλάσω. Υπάρχουν κάποια πράγματα, ναι. Είναι μπλεγμένος και ο υπόκοσμος στο ποδόσφαιρο μας? Δέστε το εσείς, απαντήστε εσείς αυτά τα ερωτήματα. Μην μου κάνετε άλλα ερωτήματα, γιατί είναι περιορισμένη και η ώρα. Εσείς δεχτήκατε απειλές? Εντάξει, δέχτηκα απειλές και τον καιρό που ήμουν ενεργή, από φιλάθλους, θα σε σκοτώσουμε, θα σε κάνουμε, αλλά ουδέποτε μετέβηκα στην αστυνομία, ότι να καταγγείλω τέτοια γεγονότα. Όχι από φιλάθλους, μιλάμε από άλλους παράγοντες. Δεν ξέρω από πού προέρχονται. Όταν λαμβάνεις ένα μήνυμα στο κινητό σου, όταν θα διευθύνεις έναν αγώνα από πριν και σου λέει θα σε σκοτώσω, εγώ αυτά δεν τα λαμβάνω υπόψη. Προχωρώ, δεν μπαίνω στο γήπεδο, θα κάνω τη δουλειά μου. Δεν ξέρετε από πού προέρχονται αυτά τα μηνύματα? Πού να προέρχεται, από έναν τηλέφωνο, τι θα το ερευνήσουν, τι θα το βρουν, αφού... Να σας κάνω μια άλλη ερώτηση. Κάνετε τώρα, δίνετε κατάθεση. Δεν επιβεβαιώνονται όλα αυτά που λέτε. Ποια θα είναι η επόμενη μέρα για σας? Αν δεν επιβεβαιωθούν, υπάρχει και plan B. Έχετε plan B? Βεβαίως. Είστε από τους λίγους στην Κύπρο που έχουν plan B, αλλά μπορείτε να μας το πείτε ή δεν θα μας το πείτε? Όχι. Θα πάτε στην Ευρώπη, φαντάζομαι. Υπάρχει plan B. Συνάδελφοι σας, δεν συμμερίζονται αυτά τα... Είμαι και στη δουλειά μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για ο χρόνος σας. Να είστε καλά, ευχαριστώ.